Αθήνα 2008. Εδώ στην περιοχή του Μέτς, στην οδό Αρδιτού, εδώ, σε τούτον το μεγάλο συγκοινωνιακό κόμβο, συναντιόνται τα βιαστικά βήματά μας με εκείνα τα υπόκοφα της ιστορίας. Ποιος από εμάς προλαβαίνει να ακούσει τα βήματα των περιπατητών του ιστορικού τόπου? Ποιος από εμάς γνωρίζει πως εδώ, στους πρόποδες του Αρδιτού, στεκόταν κάποτε ο ναός του Ηλισσού ή αλλιώς ο ναός της Αγροτέρας Αρτέμιδος? Σήμερα υπάρχουν μόνο λίγες σκόρπιες πέτρες από το κρυπίδωμα. Όμως, ο ναός αυτός έγινε πρότυπο για τη βρετανική αρχιτεκτονική στις αρχές του 19ου αιώνα. Έγινε καλλιτεχνικό ρεύμα που ξεκίνησε από έναν ζωγράφο, ο οποίος ήθελε να δει την αρχαία αθηναϊκή τέχνη στις ρίζες της. Ο Στιούαρτ, μαζί με τον φίλο του αρχιτέκτονα Ρίβετ, στα 1751, αποτύπωσαν με ακρίβεια το μνημείο. Ήθελαν να αντιπαραθέσουν τη δική τους πρωτότυπη θέση απέναντι στην επιστήμη, η οποία μέχρι εκείνη τη χρονική στιγμή είχε ως βάση τα αντίγραφα που βρίσκονταν στη Ρώμη. 10 χρόνια αργότερα, στο πρώτο από τα 3 πανάκριβα για την εποχή βιβλία, φιγουράριζε ο λαμπρός ναός της Αγροτέρας. Ο Στιούαρτ κατάφερε έτσι να φέρει την αθηναϊκή τέχνη στην ιστορία της παγκόσμιας αρχιτεκτονικής. Συνέλαβε την ιδέα να γνωρίζει την ελληνική τέχνη στην πηγή της. Ο Στιούαρτ, γνωρίζοντας ότι ο Βίνκελμαν, ο μεγάλος αυτός Γερμανός φιλόσοφος και ιστορικός της τέχνης και θεμελιωτής του κινήματος του κλασικισμού, βασιζόταν σε αντίγραφα. Και έτσι ο Στιούαρτ σκέφτηκε ότι θα ήταν ακόμη καλύτερα να ελεγχθεί η αγκυρότης όλων αυτών στην πηγή. Έτσι έγινε το ταξίδι. Το 1751 έφτασαν στην Αθήνα. Προσθέτει επίσης ότι διαβλέπει ότι καθώς παρατείνεται η δουλεία του ελληνικού κόσμου, οι κίνδυνοι για τα αρχαία από τους επικυρίαρχους είναι πολύ μεγάλοι. Γνωρίσαμε εμείς το ναό του Ηλισσού, που για κάποιους είναι ο ναός της Αγροτέρας Αρτέμιδας, μέσα από το βιβλίο. Αυτή την φοβερή έκδοση του 1762 που φυλάσσεται στην Εθνική Βιβλιοθήκη, μας εντυπωσίασε η λεπτομεριακή αποτύπωση από τους Εγγλέζους, αλλά και τα κείμενα που εγκομίαζαν την Αθήνα μας τότε. Το συγκεκριμένο ήταν η πρώτη φορά και η τελευταία που το είδαν ειδικοί, το μελέτησαν και το σχεδίασαν. Δυστυχώς, το 1778 κατεδαφίστηκε μαζί με πάμπολα άλλα μνημεία της πόλεως, ώστε τα μάρμαρά του να χρησιμοποιηθούν μέσα σε κομματιασμένα πρώτα, σε ασβεστοκάμινο, για να παραχθεί ο ασβέστης που ήταν απαραίτητος για ένα τείχος μάντρα, τείχος παύλα μάντρα, με το οποίο ο τότε φρούραρχος, μάλλον βοηβόδας, διοικητής των Αθηνών, Χασεκής, περιέκλεισε την πόλη. Αυτή η γραβούρα, η οποία εικονίζει το μνημείο ως είχε τότε, έχει και ως γέμισμα, έτσι, το συνήθιζαν να προσθέτουν κάποια νότα ζωής και καθημερινότητας, αλλά δεν είναι τυχαία τα πρόσωπα ως συνήθως. Στη συγκεκριμένη περίπτωση όμως αυτός είναι ο Χασεκής, ο οποίος μαζί με την συνοδεία του κινείται προς τον ημιτό όπου θα κυνηγήσουν. Μάλιστα. Αυτός ο Χασεκής είναι ο άνθρωπος που θα γκρεμίσει τον ναό και τον μετατρέψει σε ασβέστη. Βέβαια. Αυτή είναι η μεγάλη ηρωνία. Τρομερό. Ο χώρος έχει κηρυχθεί αρχαιολογικός από το 1960 και από το 1964 3 φορές απαλωτριωτέως. Μεταξύ ΚΑΣ και Υπουργών Πολιτισμού από το 1960 η απαλωτρίωση μετέωρη μέχρι σήμερα. Οι ιδιοκτήτες των ακινήτων θα προτιμούσαν κάτι πιο λαμπερό από εκείνον τον ναό. Κάτι πιο εμπορικό, που να ταιριάζει στα σημερινά ήθη. Ο τόπος αυτός
έμεινε απ' έξω από την ενοποίηση των αρχαιολογικών χώρων. Οι μελετητές αρχαιολόγοι που ασχολήθηκαν κατά καιρούς με την υπόθεση κρίνουν πως ο χώρος αυτός μπορεί να υποδηλώσει την ύπαρξη του ναού. Θα πρέπει λοιπόν να απαλωτριωθεί και να ανασκαφεί. Σήμερα ο ιστορικός τόπος προσδιορίζεται από τα μπάζα. Κάποια κατεδάφιση έγινε, κάποια άλλη δεν έγινε. Σκουπίδια υποβαθμίζουν καθημερινά την περιοχή αυτή και αποτρέπουν το βλέμμα του περαστικού. Ειδικοί και ευαισθητοποιημένοι πολίτες δίνουν 40 χρόνια αγώνα ώστε αυτό το οικόπεδο να αποδοθεί στο δημόσιο και να αποκτήσει τη συμβολική σημασία που του ανήκει. Το θέμα δεν αφορά μόνο τους περίοικους και γείτονες του Μέτσο, αλλά όλη την ελληνική κοινωνία που έχει ανάγκη τον ιστορικό τόπο και όχι μόνο με την έννοια της ποιητικής του χώρου. Ο ναός, τμήμα του υπάρχουν. Υπάρχει, και γνωρίζουμε από αυτά τα τμήματα την θέση του, όπως επίσης τμήματα που βρεθήκαν εκεί υπάρχουν σε μουσεία. Δηλαδή το ότι δεν βρίσκονται στο ίδιο το σημείο δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχουν. Ο ναός υπάρχει μέσα από σωζόμενα τμήματα, όπως η Ζωφόρος, Καπικίωνες, και φυσικά υπάρχει μέσα από την αποτύπωση που κάνανε ο Στιούαρτ και ο Ρεβέτ, που επιτρέπει στο ναό αυτό να είναι μνημείο, να είναι ζωντανό στη μνήμη μας. Και μέσα από, από αυτό το δοκίμιο έχει και ένα τεράστιο δίκτυο επιρροής. Τεράστιο, μέχρι την Αμερική. Επηρέασε το νεοκλασικισμό. Ήταν η αρχή του Greek Revival, δώσαν τις αναλογίες, μπορέσαν και αποτυπώσανε με λεπτομέρεια τον ναό αυτό. Και αυτή η αποτύπωση χρησιμοποιήθηκε μετά για πάρα πολλά αρχιτεκτονικά έργα. Για μένα θα είχε ενδιαφέρον και το Υπουργείο Πολιτισμού θα έπρεπε να ασχολείται σήμερα με το δίκτυο επιρροής αυτού του μνημείου και όχι να ψάχνει να βρει αιτιολογίες ότι δεν υπάρχουν χρήματα. Και συγκεκριμένα η πολιτική ηγεσία, δηλαδή θα έπρεπε να πω ότι η αρχαιολογική υπηρεσία το έχει υποστηρίξει και έχει κάνει το παν για να μην χαθεί αυτός ο ιστορικός τόπος. Όμως η πολιτική ηγεσία του Υπουργείου θα έπρεπε να βρει ότι αυτός ο ιστορικός τόπος και αυτό το μνημείο είναι ζωντανό στοιχείο της πόλης μας. Ορίζει τον Ηλισσό. Ιστορικός τόπος. Ναι. Στην Αθήνα, την πολύβουη πόλη μας, συρρυκνώνεται μέρα με τη μέρα, κύριε Θέμελη. Έτσι είναι. Τι είναι ιστορικός τόπος, πώς προσδιορίζεται?